Βρισκόμαστε στο εσωτερικό της μονάδας ελέγχου και διαχείρισης κρίσεων Command Center Container, μιας μεταφερόμενης αυτόνομης μονάδας, κατάλληλης για την παροχή τηλεπικοινωνιακών υπηρεσιών που μπορεί να μεταφερθεί άμεσα είτε με ελικόπτερο είτε με φορτηγό και να στηθεί σε περιοχές που έχουν πληγεί από φυσικές καταστροφές όπως σεισμοί, πλημμύρες, πυρκαγιές. Τροφοδοτείται από γεννήτρια, γεγονός που της επιτρέπει μεγάλη αυτονομία. Η μονάδα είναι σχεδιασμένη με τέτοιον τρόπο ώστε να αναδιπλώνει και να διπλασιάζεται σε χώρους, ενώ η αναδίπλωσή της μπορεί να γίνεται μέσα σε λίγο χρόνο με τη βοήθεια 3 μόνο ατόμων. Η μονάδα είναι εφοδιασμένη με ένα σύστημα πληροφοριών διαχείρισης καταστάσεων έκτακτης ανάγκης, MIS, για να υποστηρίζει όλες τις φάσεις διαχείρισης έκτακτης ανάγκης. Διαθέτει λύσεις εφεδρικής επικοινωνίας και έχει σχεδιαστεί για να ενσωματώνει όλους τους τύπους επικοινωνίας: σταθερά, δορυφορικά, GSM, ραδιόφωνα, μικροκύματα, για τη βελτιστοποίηση της επικοινωνίας σε περίπτωση έκτακτης ανάγκης. Είναι εφοδιασμένη με το κατάλληλο εξοπλισμό για την πραγματοποίηση συνεδριάσεων και το σχεδιασμό και εκτέλεση σχεδίων δράσης έκτακτων αναγκών. Βρισκόμαστε στο εσωτερικό της μονάδας παροχής ιατρικών υπηρεσιών Medical Center Container, Med Container, μιας μεταφερόμενης αυτόνομης μονάδας κατάλληλης για την παροχή ιατρικών υπηρεσιών που μπορεί να μεταφερθεί άμεσα είτε με ελικόπτερο είτε με φορτηγό και να στηθεί σε περιοχές που έχουν πληγεί από φυσικές καταστροφές όπως σεισμοί, πλημμύρες, πυρκαγιές. Τροφοδοτείται από γεννήτρια, γεγονός που της επιτρέπει μεγάλη αυτονομία. Η μονάδα παροχής ιατρικών υπηρεσιών διαθέτει όλον τον απαραίτητο ιατρικό εξοπλισμό και είναι πλήρως εφοδιασμένη με μεγάλο όγκο ιατρικών αναλώσιμων και κάθε τι που χρειάζεται ένας γιατρός σε μια έκτακτη ανάγκη, όπως απεινιδωτή, συσκευή οξυγόνου, συσκευές διασωλήνωσης, χειρουργικό κρεβάτι. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί ακόμα και για τη διεξαγωγή μικρών χειρουργικών επεμβάσεων. Στη μονάδα υπάρχουν ακόμα 2 φουσκωτές σκηνές 35 και 56 τετραγωνικών μέτρων αντίστοιχα, οι οποίες μπορούν να χρησιμοποιηθούν για διαλογή και νοσηλεία ασθενών μέχρι αυτοί να μεταβούν σε κάποιο νοσοκομείο. Οι σκηνές είναι εξοπλισμένες με στρατιωτικού τύπου πτυσσόμενα κρεβάτια. Το έργο HELP εγκρίθηκε και υλοποιείται στο πλαίσιο του προγράμματος διασυνοριακής συνεργασίας Interreg IPA-CBC Greece Republic of North Macedonia από το Διεθνές Πανεπιστήμιο της Ελλάδος, το Υπουργείο Εσωτερικών, τομέας Μακεδονίας Θράκης, το Center for Development of the South East Region, την Ελληνική Ομάδα Διάσωσης και το Crisis Management Center.